Όταν ήμουν 4 ετών, έχασα τους γονείς μου σε ένα τραγικό αυτοκινητιστικό δυστύχημα. Δεν θυμάμαι πολλά από το ατύχημα, μόνο ότι μία στιγμή ήμουν στο πίσω κάθισμα και την επόμενη άνοιξα τα μάτια μου στο νοσοκομείο. Για ένα παιδί ήταν τρομακτικό αυτό. Θυμάμαι μια εργαζόμενη της κοινωνικής υπηρεσίας να κάθεται δίπλα στο κρεβάτι μου και να μου εξηγεί ότι οι γονείς μου είχαν πεθάνει και ότι θα έπρεπε να μείνω με μια άλλη οικογένεια. Ήταν πολύ μπερδεμένο και τρομακτικό όλο αυτό. Νόμιζα ότι μετά από όλη αυτή την τραγωδία είχα βρει επιτέλους μια δεύτερη οικογένεια. Όταν μετακόμισα μαζί τους, παρατήρησα ότι ο James ήταν υπερβολικά αυστηρός και πειθαρχημένος, ενώ η Λορέν πάντα υπέκυπτε στην εξουσία του. Αργότερα έμαθα ότι ήταν βετεράνος του στρατού που είχε τραυματιστεί σε αποστολή. Η στρατιωτική του πειθαρχία εξηγούσε γιατί τα ήθελε όλα οργανωμένα στην εντέλεια. Παρόλο που καταλάβαινα γιατί φέρονταν έτσι, αυτό δεν το έκανε πιο εύκολο. Ο James θύμωνε και φώναζε για τα πιο ασήμαντα πράγματα, όπως αν αργούσαμε ένα λεπτό να πάμε στην εκκλησία την Κυριακή. Ήτανε πολύ θρήσκος γενικότερα. Η αυστηρότητα αυτή με έκανε να ζω συνεχώς σε άγχος, φοβούμενη μήπως τον εξοργήσω. Η Λορέν από την άλλη ήταν πιο χαλαρή, αλλά έπινε πολύ. Τη θυμάμαι να τελειώνει μόνη της ένα ολόκληρο μπουκάλι κρασί και να ανοίγει κι άλλο. Σπάνια με ρωτούσε για το σχολείο ή τα μαθήματά μου. Πέρα από το να μαγειρεύει και να καθαρίζει, κάτι που ο James απαιτούσε αυστηρά, δεν έκανε και πολλά άλλα. Στην αρχή, όλοι τα πηγαίναμε σχετικά καλά και δεν έβλεπα πολλούς καυγάδες. Όμως όσο μεγάλωνα, άρχισα να συνειδητοποιώ ότι ο James ήταν στην πραγματικότητα ένας πολύ κακοποιητικός άνθρωπος. Για εκείνον, το μόνο που είχε σημασία ήταν οι βαθμοί μου. Αν έπαιρνα λιγότερους από κάποιον άλλον, με έβριζε και με χτυπούσε, αποκαλώντας με χαζή και ηλίθια. Με απειλούσε ότι θα με γυρνούσε πίσω, στο ορφανοτροφείο. Ποιος άνθρωπος θα μπορούσε να κάνει κάτι τέτοιο, ή έστω να το πει? Ως παιδί, δεν ήξερα ότι αυτό δεν ήταν νόμιμο και τρόμαζα κάθε φορά που το έλεγε. Δούλευα σκληρά μόνο και μόνο για να μην με εγκαταλείψει. Παρατηρούσα επίσης ότι οι καυγάδες του με τη Λορέν ήταν βίαιοι. Μετά από κάθε καυγά, εκείνος την έσερνε στο υμνοδωμάτιο, και όταν την έβλεπα αργότερα, είχε μελανιά στα χέρια και το πρόσωπό της. Στην αρχή δεν καταλάβαινα τι γινότανε, αλλά μετά κατάλαβα ότι τη χτυπούσε. Μπορείς να με δικαιολογήσεις, ήμουνα πολύ μικρή. Η Λορέν ποτέ δεν κάλεσε την αστυνομία. Το μόνο που έκανε ήταν να κάθεται σιωπηλά και να κλαίει για ώρες. Αφού συνειδητοποίησα ότι ο James ήταν κακοποιητικός, φοβόμουν να μένω μόνη μαζί του ή να κάνω το παραμικρό που θα μπορούσε να τον εκνευρίσει. Αλλά όπως ξέρουν όλοι όσοι μεγάλωσαν σε κακοποιητικό περιβάλλον, οι κακοποιητές πάντα βρίσκουν αφορμές για να ξεσπούν. Στην αρχή επικεντρώνονταν στους βαθμούς μου, αλλά όσο μεγάλωνα, άρχισε να με ελέγχει για τα ρούχα που φορούσα, τους φίλους μου και για το αν έδειχνε κάποιο αγόρι ενδιαφέρον για μένα. Με ανάγκαζε να επιστρέφω σπίτι αμέσως μετά το σχολείο, γιατί όπως έλεγε, οι άχρηστοι φίλοι μου θα με παρέσαιρναν σε άλλα πράγματα. Κρυφά, η Λορέν με άφηνε να περνάω μια ώρα με τους φίλους μου, ξέροντας ότι ο James δεν ήταν στο σπίτι. Αυτές οι λίγες στιγμές ελευθερίας σήμαιναν πάρα πολλά για μένα. Όμως τα πράγματα χειροτέρεψαν όταν ο James έχασε τη δουλειά του. Η ανεργία του χειροτέρεψε τη βίαιη συμπεριφορά του. Θυμάμαι ένα βράδυ που η Λορέν είχε μαγειρέψει δείπνο για εκείνος, με την πρώτη ευκαιρία έριξε μια ματιά στο φαγητό και άρχισε να φωνάζει ότι δεν ήταν αρκετά καλό. Έσπασε το πιάτο στον τοίχο, ενώ εγώ και η Λορέν τρέμαμε από το φόβο. Όταν τελικά δοκίμασα το φαγητό, δεν είχε απολύτως τίποτα κακό. Καθώς περνούσε ο καιρός, το αλκοόλ έγινε καθημερινότητα για τον James, γεμίζοντας το σπίτι με άδεια κουτάκια μπύρας. Δεν μου επέτρεπε πια να βλέπω φίλους και με ρωτούσε ακόμα και αν αργούσα λίγα λεπτά για να επιστρέψω από το σχολείο. Στα 15 μου, ο Χάρη, ένας συμμαθητής μου, μου εξομολογήθηκε τα συναισθήματά του και με κάλεσε σε ραντεβού. Ήμουνα πάρα πολύ αγχωμένη, μήπως το μάθει ο James. Αλλά ως έφηβη ήθελα να ζήσω τη δική μου εμπειρία και έτσι συμφώνησα. Συναντηθήκαμε σε ένα τοπικό καφέ και περάσαμε υπέροχα. Αυτή η συνάντηση ήταν η αρχή του έρωτά μας. Ο Χάρη ήταν το αντίθετο του James. Ήταν τρυφερός και καλός. Μου έφερνε λουλούδια που αγόραζε με τα λιγοστά του χρήματα. Δεν είχε καλά πρότυπα, αλλά ο Χάρη με έκανε να νιώθω αγαπητή και σεβαστή. Ήτανε κάτι ξεχωριστό για μένα. Ο James ήταν πάντα καχύποπτος και με ρωτούσε αν έβγαινα με αγόρια,
αλλά αρνιόμουν και προσευχόμουν να μην μάθει τίποτα. Ευτυχώς δεν είχα κινητό και δεν υπήρχαν μηνύματα που θα μπορούσε να διαβάσει. Ήμασταν πολύ προσεκτικοί με τα ραντεβού μας και δεν το λέγαμε σε κανέναν, για να μην διαδοθεί και το μάθει κάποιος, γιατί και οι τύχοι έχουν αυτιά. Ο Χάρη καταλάβαινε πόσο φοβόμουν τον James και δεν είχε πρόβλημα να κρατήσουμε κρυφή τη σχέση μας. Όταν πλησίαζε ο χορός του σχολείου, συμφωνήσαμε να πάμε μαζί με την παρέα μας, ώστε να μην κινήσουμε υποψίες. Όμως, όταν ο James έμαθε ότι ήθελα να πάω στο χορό, αρνήθηκε να μου το επιτρέψει. Μου είπε ότι ήταν χάσιμο χρόνο και αρνήθηκε να μου αγοράσει ένα φόρεμα. Ήθελα απλά να περάσω καλά με τους φίλους μου. Τον παρακάλεσα να με αφήσει, εξηγώντας του ότι πάντα είχα καλούς βαθμούς όπως ήθελε, αλλά εκείνος με μάλωσε λέγοντας ότι αυτές οι φιλίες δεν έχουν καμία αξία και ότι αυτός ο χορός δεν ήταν σημαντικός. Εκείνο το βράδυ, όταν όλοι πήγαν στο χορό, εγώ έμεινα μόνη μου στο δωμάτιο και έκλαιγα όλη τη νύχτα. Είχα αρχίσει να κουράζομαι απελπιστικά από τη ζωή μου με τον James. Μετά το τέλος του λυκείου, ήταν ακόμα πιο δύσκολο να συναντώ το Χάρη, αφού δεν μου επέτρεπα να βγαίνω και δεν είχα καν κινητό. Ζήτησα από τον James να μου αγοράσει ένα τηλέφωνο, αλλά εκείνος απάντησε ότι στην ηλικία μου δεν χρειαζόμουν ένα τέτοιο. Προσπάθησα να τον πείσω λέγοντας ότι θα πήγαινα στο πανεπιστήμιο και ότι όλοι εκεί πέρα έχουν ένα κινητό, αλλά εκείνος μου είπε ότι αν το ήθελα έπρεπε να το πληρώσω μόνη μου. Έτσι αποφάσισα να πιάσω μια μερική απασχόληση μέχρι να φύγω για το πανεπιστήμιο. Η αμοιβή ήταν χαμηλή, αλλά μου επέτρεψε να πάρω κάποια χρήματα και να γίνω λίγο πιο ανεξάρτητη. Μπορούσα επίσης να βλέπω τον Χάρη, λέγοντας απλώς ότι ήμουνα στη δουλειά. Όταν τελικά έμαθα ότι είχα γίνει δεκτή σε ένα κορυφαίο πανεπιστήμιο με πλήρη υποτροφία, ήταν η μεγαλύτερη ανακούφιση της ζωής μου. Ο James, παρόλο που δεν με συνεχάρει ποτέ ειλικρινά, άρχισε να καφιέται σε όλη την πόλη ότι ήμουνα εγώ το δικό του επίτευγμα. Μετά την επιτυχία μου, δεν είχε πια τίποτα να μου προσάψει. Δούλευα, σπούδασα και δεν μπορούσε να μου αποκαλέσει τεμπέλα. Ήταν τόσο χαρούμενος που τελικά μου αγόρασε κινητό και με άφηνε να βγαίνω με φίλους μετά τη δουλειά. Ο Χάρη και εγώ ξέραμε ότι θα χωριζόμασταν λόγω των σπουδών μας, αλλά υποσχεθήκαμε ότι θα βλεπόμασταν όποτε μπορούσαμε. Γίναμε πιο οικείοι μεταξύ μας και λίγες φορές και πάντα ήμασταν πολύ προσεκτικοί. Όμως, 2 εβδομάδες αργότερα άρχισα να έχω κάποια περίεργα συμπτώματα. Δεν μου ερχόταν η περίοδος. Κατάλαβα αμέσως ότι κάτι δεν πήγαινε καλά. Έκανα 3 τεστ εγκυμοσύνης και όλα βγήκανε θετικά. Ξέσπασα σε κλάματα και κατέρευσα στο πάτωμα. Ο Χάρη προσπάθησε να με παρηγορήσει, αλλά έτρεμα αλεξέλεγκτα. Ήξερα ότι αν το μάθαινε ο James θα με σκότωνε. Ο Χάρη με στήριξε και μου είπε ότι η απόφαση ήταν δική μου και ότι θα ήταν δίπλα μου ό,τι και αν αποφάσιζα. Συμφωνήσαμε να ενημερώσουμε τους γονείς του Χάρη, οι οποίοι ήταν πολύ υποστηρικτικοί και μου είπαν ότι δεν ήμουν μόνη σε αυτό. Όταν ενημερώσαμε τη Λορέν και τον James για την εγκυμοσύνη, έμειναν άναυδοι. Ο James ξέσπασε, αποκαλώντας με απέσια πράγματα και κατηγορώντας το παρελθόν μου. Ο Χάρη και οι γονείς του προσπάθησαν να ηρεμήσουν την κατάσταση, αλλά ο James ήταν σχεδόν έτοιμος να επιτεθεί στο Χάρη. Για να αποφύγω την έκρηξη, τους είπα ότι δεν σκόπευα να κρατήσω το παιδί και ότι όλα θα συνέχιζαν κανονικά με όλα τα πράγματα. Η ζωή μας θα κυλούσε κανονικά. Η Λορέν τότε είπε ότι ήθελε να μιλήσει ιδιαιτέρως με τον James. Όταν επέστρεψαν, μου προτείναν να γεννήσω το παιδί και να τους το παραδώσω, ώστε να το μεγαλώσουν εκείνοι σαν δικό τους. Είχα σοκαριστεί, δεν ήξερα από πού βγαίνει αυτό. Ο James πρόσθεσε ότι η Λορέν ήταν επίσης έγκυος και έτσι τα 2 παιδιά θα μεγαλώνανε σαν αδέρφια. Οι γονείς του Χάρη αντέδρασαν αμέσως, εκφράζοντας την αντίθεσή τους. Εγώ, αν και ταραγμένη, ήξερα ότι δεν μπορούσα να εμπιστευτώ το παιδί μου σε ένα τέτοιο περιβάλλον. Εξήγησα ότι δεν ήμουν ούτε ψυχικά ούτε σωματικά έτοιμη να συνεχίσω την εγκυμοσύνη και ότι δεν θα άντεχα να βλέπω το παιδί μου να μεγαλώνει μακριά μου. Η Λορέν άρχισε να κλαίει και ο James θύμωσε τόσο πολύ που με έδιωξε από το σπίτι, αποκαλώντας με αχάριστη και εγωίστρια. Οι γονείς του Χάρη με βοήθησαν να μαζέψω γρήγορα τα πράγματά μου πριν γίνει χειρότερη κατάσταση. Την επόμενη μέρα προσπάθησα να μιλήσω με τη Λορέν, αλλά αρνήθηκε ακόμα και να με κοιτάξει. Καθώς έφευγα, ο James μου είπε ότι δεν έπρεπε να ξαναγυρίσω ποτέ. Δεν μπορούσα να καταλάβω ότι είχα κάνει τόσο λάθος, ώστε να με απορρίψουν τόσο αδίστακτα, σαν να μη σήμαινα τίποτα για αυτούς.
Τόσα χρόνια, σαν να μην υπήρχα. Επέστρεψα στο σπίτι με το Χάρη και τους γονείς του, οι οποίοι με καλοσύνη μου προσέφεραν ένα μέρος για να μείνω. Στο μυαλό μου δεν υπάρχει μνήμη από τις υπόλοιπες μέρες, καθώς οι γονείς του Χάρη με πήγαν στο γυναικολόγο, όπου κλείσαμε ραντεβού για την απαραίτητη διαδικασία. Ήταν μια απόφαση που βαραίνει και τους δύο μας, αλλά γνωρίζαμε υπό τις περιστάσεις ήταν η καλύτερη επιλογή για το μέλλον μας. Μετά τη διαδικασία, πέρασα τις επόμενες μέρες αναρρώνοντας, ενώ ο Χάρη δεν έφυγε λεπτό από το πλευρό μου. Εκείνος και οι γονείς του με φρόντιζαν όσο καλύτερα μπορούσαν. Σε όλο αυτό το διάστημα, ο James και η Λορέν δεν επικοινώνησαν ποτέ μαζί μου. Όταν ήρθε η μέρα που θα μετακόμιζα στο κολέγιο, έστειλα μήνυμα στο James ελπίζοντας ότι ίσως με συγχωρέσει. Όμως εκείνος μου απάντησε αποκαλώντας με αποτυχία και απογοήτευση. Μου είπε και κάποια άλλα πράγματα τα οποία δεν μπορώ να πω εδώ πέρα. Γι' αυτό και δεν ήθελε καμία σχέση μαζί μου. Έγραψε ότι δεν ήθελε το βιολογικό του παιδί να καταλήξει σαν εμένα. Τα λόγια του με πλήγωσαν, βαθιά, και έκλαιγα για ώρες. Ήταν οι μόνοι γονείς που είχα γνωρίσει και τώρα με κόβαν από τη ζωή τους, απλά και μόνο επειδή τους είπα ένα όχι. Τα χρόνια του κολεγίου ήταν δύσκολα, αλλά ανταποδοτικά. Δούλευα με μερική απασχόληση για να καλύψω τα έξοδά μου, ενώ παράλληλα διάβαζα σκληρά για να διατηρήσω καλούς τους βαθμούς μου. Ήταν αγώνας, αλλά ήμουν αποφασισμένη να τα καταφέρω. Ευτυχώς ο Χάρη έμεινε στο πλευρό μου, όπως και είχε υποσχεθεί. Ερχόταν να με επισκέπτεται στο κολέγιο όποτε μπορούσε. Στις διακοπές, οι γονείς του Χάρη με προσκαλούσαν να περάσω χρόνο μαζί τους και σταδιακά άρχισαν να αισθάνονται σαν η οικογένειά μου. Τελείωσα το πανεπιστήμιο με πάρα πολύ καλούς βαθμούς. Ήταν μια πολύ περήφανη στιγμή για μένα, γνωρίζοντας πόσο σκληρά είχα δουλέψει. Τελικά, μετακομίσαμε μαζί με το Χάρη και η σχέση μας δυνάμωνε όλο και περισσότερο. Μετά από αρκετά χρόνια, αποφασίσαμε να παντρευτούμε. Η μέρα του γάμου μας ήταν υπέροχη. Περιτριγυρισμένη από φίλους και οικογένεια. Το να καλέσω τη James και τη Lorraine ούτε μου πέρασε καν από το μυαλό. Ως παντρεμένο ζευγάρι, συνεχίσαμε να χτίζουμε τη ζωή μας μαζί. Πρόσφατα, αγοράσαμε και δεύτερο σπίτι, κοντά στους γονείς του Χάρη, που πλέον είναι ηλικιωμένοι και θέλουμε να τους φροντίζουμε. Έχουν γίνει σαν δικοί μου γονείς. Έχουν περάσει 20 χρόνια σχεδόν από τότε που με πέταξαν έξω ο James και η Lorraine και με τα βίας τους θυμάμαι. Τα πρώτα χρόνια στο κολέγιο πονούσα πολύ και πραγματικά μου λείπανε. Αλλά αργότερα κατάλαβα πως αυτή ήταν η ευκαιρία μου να χτίσω μια ζωή χωρίς την απόρριψή τους. Σταμάτησα να σκέφτομαι αυτούς. Δεν με αναζήτησαν και δεν θα το έκανα κι εγώ. Ο Χάρη στάθηκε βράχος στο πλευρό μου. Δεν κάναμε παιδιά, αλλά έχουμε δύο υπέροχα σκυλάκια. Περνάμε όμορφα, κάνουμε ταξίδια και ανακαλύπτουμε νέα εστιατόρια. Δεν έχω κανένα παράπονο από τη ζωή μου και νιώθω ότι είμαι ευτυχισμένη. Εύχομαι να μπορούσα να αγκαλιάσω τη 17χρονη εαυτό μου και να της πω να μην φοβάται τόσο για το μέλλον της. Πρόσφατα έλαβα ένα αίτημα φιλίας στο Facebook από κάποιον Ματ με πολύ γνωστό επίθετο. Όταν άνοιξα το προφίλ του, σοκαρίστηκα βλέποντας πόσο έμοιαζε στο James. Αποδέχτηκα το αίτημά του και με χαιρέτησε. Μου είπε ότι ήξερε ότι μπορεί να ακουγόταν περίεργο, αλλά ήθελε να μάθει αν γνώριζα τον James και τη Lorraine. Με κομμένη την ανάσα, του είπα την αλήθεια. Με είχαν υιοθετήσει όταν ήμουν 5 ετών. Ο Ματ ενθουσιάστηκε και μου ζήτησε να μιλήσουμε. Του έδωσα το τηλέφωνό μου και με κάλεσε. Ήτανε πολύ αμήχανο στην αρχή, αλλά σύντομα μου είπε ότι πάντα ήξερε ότι οι γονείς του είχαν ένα παιδί πριν από εκείνον, αφού είχε δει φωτογραφίες, αλλά δεν του έδιναν ποτέ εξηγήσεις. Είχε χρόνια που με έψαχνε και τυχαία βρήκε το προφίλ μου. Με ρώτησε να του πω την αλήθεια και με βαριά καρδιά του διηγήθηκα τα πάντα. Πως οι θετοί γονείς μου με ανάγκασαν να εγκαταλείψω το παιδί μου για εκείνους όταν αρνήθηκα με πετάξαν έξω και πως δεν με αναζήτησαν ποτέ ξανά. Ήταν μια δύσκολη και φορτισμένη συναισθηματικά συζήτηση. Ο Ματ σοκαρίστηκε. Μου είπε ότι πάντα νόμιζε πως είχα φύγει μόνη μου, όπως έλεγαν σε όλους στην πόλη μας. Με ευχαρίστησε για την ειλικρίνειά μου και μου ζήτησε συγγνώμη εκ μέρους τους. Ωστόσο, ανησυχούσα για την αντίδραση του James και της Lorraine και είχα δίκιο. Μέσα σε 24 ώρες άρχισαν να μου τηλεφωνούν και να μου στέλνουν υβριστικά μηνύματα, κατηγορώντας με ότι αποκάλυψα οικογενειακά μυστικά και πως τους πρόδωσα για άλλη μία φορά. Δεν απάντησα σε τίποτα,
δεν είχα καμία όρεξη. Είπα στο Χάρη τι είχε συμβεί. Μου είπε ότι έκανα καλά που είπα την αλήθεια και ότι δεν πείραζε σε κάτι. Απλώς φοβότανε ότι θα φέρναμε περιττό δράμα στη ζωή μας. Μίλησα και με το Ματ και μου είπε ότι αντιμετώπισε τους θετούς μας γονείς και ότι εκείνοι τον αποκάλεσαν ψεύτη και αχάριστο. Ο Ματ όμως δεν τους πίστεψε και τους έκοψε από τη ζωή του, σταματώντας και κάθε οικονομική βοήθεια. Ο Ματ μου είπε ότι είχε πρόσφατα υιοθετήσει δίδυμα με τη γυναίκα του και ο James και η Λορέν δεν είχαν ενδιαφερθεί καν να τα δουν. Κάτι που τώρα εξηγούσε πλήρως τι ακριβώς συνέβαινε παλιά. Με προσκάλεσε να γνωρίσω τα παιδιά του, λέγοντάς μου ότι πάντα θα ήθελε να έχει μία σχέση μαζί μου, σαν αδέρφια. Ακούγεται λίγο περίεργο, αλλά κάτι θα μπορούσα να κάνω. Έχουν περάσει 7 μήνες από τότε. Έχω μπλοκάρει πλήρως τον James και τη Λορέν και δεν μου έχουν ξανανεοχλήσει. Ο Ματ και η οικογένειά του μας έχουν υποδεχτεί θερμά στις επισκέψεις μας. Τα δίδυμά του είναι γεμάτα χαρά και νιώθω ευγνώμων που ήρθα ξανά σε επαφή μαζί του. Η σχέση μας έχει βοηθήσει να θεραπεύσω τις πληγές του παρελθόντος, πιστεύοντας ότι όντως έχω κι εγώ μια οικογένεια. Όχι κανονική, αλλά αυτό μου αρκεί. Γνωρίζω ότι το τελευταίο κομμάτι της ιστορίας δεν κολλάει και πάρα πολύ με τα υπόλοιπα. Απλώς ήθελα να το πω γιατί είναι για μένα κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Να νιώθω ότι πλέον έχω κι εγώ μια οικογένεια. Όπως ξαναείπα, ψεύτικη. Αλλά μέχρι και αυτό για την ψυχική υγεία κάποιου είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι δεν μιλάνε με κανέναν από την οικογένειά τους. Και αυτό πραγματικά με θλίβει, γιατί είναι πάρα πολύ σημαντικό ένας άνθρωπος να γνωρίζει από πού προήλθε. Είτε η οικογένειά του ήταν καλή, είτε κακή. Εάν σας άρεσε η ιστορία, αφήστε ένα like και τις σκέψεις σας και τις ερωτήσεις σας κάτω στα σχόλια. Σας ευχαριστώ πολύ.